Γεια σας! Γεια, καλησπέρα! Είμαστε οι Fragrance Twins. As you can see. Και θα κάνουμε ένα βιντεάκι να σας πούμε, σύμφωνα με το ζώδιό σας, τι άρωμα σας ταιριάζει. Και θα ξεκινήσουμε με τα ζώδια της φωτιάς και με τον κρυό. Αυτό είναι το Aries που ψάχναμε, ο κρυός. Για το κρυό προτείνουμε το Rose to Desert, γιατί ο κρυός είναι ένα ζώδιο τολμηρό και παθιασμένο, με πικάντικο τριαντάφυλλο και πατσουλί. Μετά εγώ πάω στο Λέον, το έχω μάθει απ' έξω. Ο οποίος Λέον είναι βασιλικός και δραματικός. Που σημαίνει ότι θα βάλει το Escape Groove από Zerzov. Διότι του αρέσει σαν νότες το θυμίαμα, το κεχριμπάρι και τα μπαχαρικά. Ο τοξότης ως free spirit, ελεύθερο πνεύμα και περιπετειώδης, διαλέξαμε ένα άρωμα με κάρδαμο, σαφράν και δέρμα, το Buzz Cuir από Spirit of Dubai. Φανταστικό άρωμα. Μπράβο το τοξότη. Και εγώ θα μιλήσω τώρα για τον Ταύρο. Το επόμενο ζώδιο. Στα ζώδια της γης. Άρωμα που μου αρέσει πάρα πολύ, αυτό το άρωμα. Του αρέσουν τα αισθησιακά και τα ανακουφιστικά αρώματα, όπως είναι το Mystic Bliss από Goldfield & Pax, γιατί οι αγαπημένες νότες του Ταύρου είναι το σίκο, το κάρδαμο και το σανδαλόξυλο. Το ξέρετε? Η Παρθένη από την άλλη πλευρά, που τους αρέσουν τα πιο καθαρά και εκλεπτισμένα αρώματα, θα διαλέξουμε κάτι με πράσινο σίκο και ξυλώδεις νότες, όπως το L'Arbre de la Connaissance από Jovoy. Πάρα πολύ ωραίο clean άρωμα. Το επόμενο ζώδιο είναι ο εγώκερος, που του αρέσουν τα κοψά και διαχρονικά αρώματα. Και εδώ επιλέξαμε το Abjar Bois από The Spirit of Dubai, το οποίο άρωμα είναι ένα πάρα πολύ ωραίο άρωμα με ουτ, κέντρο και ροζ πιπέρι, που είναι οι αγαπημένες νότες του εγώκερου. Και πάμε στα ζώδια του αέρα, ξεκινώντας με τους δίδυμους, που έχουμε πάρα πολλούς δίδυμους γύρω μας, οι οποίοι είναι δυναμικοί και θέλουμε κάτι sharp, με λεμόνι, μέντα και μόσχο, και διαλέξαμε το Renaissance από Zerzov για αυτό το σκοπό, το οποίο είναι ακριβώς έτσι, για τους δίδυμους. Τώρα πάμε στο ζυγό. Ο ζυγός θέλει κάτι ρομαντικό και εγωιτευτικό. Και γι' αυτό επιλέξαμε εδώ πέρα αυτό το Boys 1920 ροζ μπουκαλάκι, το όρο Ρώσα. Οι αγαπημένες του νότες, όπως καταλαβαίνετε, είναι σίγουρα το τριαντάφυλλο, το λίτσι και η βανίλια. Και τώρα πάμε στο ζώδιό μας, ο οποίος είναι λοχός και είναι το πιο περίεργο ζώδιο του κύκλου. Εμείς είμαστε τρογολοί, όπως καταλαβαίνετε. Και ως περίεργο ζώδιο οι νότες μας είναι πάρα πολύ περίεργες, δηλαδή το iZoe Super. Ναι, και τι άλλο έχει iZoe Super στο κατάστημά μας? Το Shining Moon από πέρυσι Μοντεκάρλο. Ή λαμπερή σελήνη. Ναι, γιατί είμαστε μοναδικοί και φουτουριστές. Πάμε στα ζώδια του νερού. Και πνιγόμαστε και εύκολα. Ναι. Πάμε στο καρκίνο. Για το καρκίνο προτείνουμε εδώ πέρα το αγαπημένο μου Pacific Rock Moss, το οποίο είναι από ορυκτό θαλασσινό αέρα και ξύλα. Η καρκίνη είναι γενικότερα ήρεμη και νοσταλγική, οπότε τους ταιριάζει απόλυτα. Μετά τον καρκίνο που είναι ήρεμος και τα λοιπά, θα πάμε σε κάποιον που δεν είναι καθόλου ήρεμος, το σκορπιό. Και για το σκορπιό διαλέξαμε εδώ πέρα αυτή την αρωματάρα. Arabian Fusion. Το Arabian Fusion από Χατζή, γιατί οι νότες του είναι το κεχριπάρι και τα μπαχαρικά, και εδώ πέρα δίνει πολύ. Και κλείνουμε με την ηχθή. Τελευταία δεν είναι? Νομίζω ναι. Ναι, νομίζω κλείνουμε με την ηχθή, οι οποίοι είναι ονειρεμένοι και εθεροί. Οπότε διαλέξαμε ένα ονειρεμένο και εθερίο άρωμα, το Obscurus, το οποίο είναι με θυμίαμα, πεύκο και βανιλιά. Το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ, παρόλο που δεν είμαι ηχθής. Ποτέ δεν ξέρεις. Μπορεί να έχεις οροσκόπο ηχθή. Αυτή ήταν η πρότασή μας. Ελπίζω να πούμε σε άλλο βίντεο. Και ελπίζω να βοηθήσαμε βασικά. Ναι, όποιος έχει απορίες μας ρωτάει. Ciao. Ciao.